Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, για το τελευταίο μάτι σήμερα εδώ είμαστε στην αναμετάδοση. Richmond και Spurs θα μονομαχήσουν για το τρίποντο. Οι Richmond που επιστρέφουν στους Legends 6x6 μετά την κατάκτηση του τροπαίου βρίσκονται πάλι εδώ. Οι Spurs θα γευτούν το τι σημαίνει και θα πρέπει να τους σταματήσουν. Οι Spurs με τα μπλε, Richmond με τα κλασικά χρώματα από την ομώνυμη σειρά. Και τα θυμοτυπικά πλέον τα ξέρουν και οι δύο ομάδες. Όλα έτοιμα για να ξεκινήσουμε και τη σημερινή μας τελευταία αναμέτρηση στο 6x6. Νίκη για την Μπαρτσελώνα στο προηγούμενο παιχνίδι. Στο πρώτο των 8 και είχαμε νίκη από τα Φρικιά. Να δούμε σήμερα ποιος θα είναι ο μεγάλος νικητής, αν υπάρξει κάποιος από τους δύο. Όλα έτοιμα για την αναμετάδοση. Και θα ξεκινήσουν στην σέντρα. Να πάμε να δούμε και λίγο τις ομάδες. Λαζαρίδης, Τσαγαλέρης, Αμέλ, δύο Τσαγαλέρδες. Κατεμίδης και Μουρατίδης για την ομάδα της Richmond. Τους ξέρουμε και από πέρσι. Το παιχνίδι ενώ έχει ξεκινήσει. Στην κατοχή η Spurs, τον Ζέρβα, Βαθρακά, Μπαρμπαγιάννη, Πετρίδη, Γεωργιάδη, Αθανασιάδη. Τρεις αλλαγές, Κρυσταλάκος, Σαβίδης και Παναγιωτίδης. Μουρατίδης προς τα πίσω, Τσαγαλέρης στον Αμέλ. Αμέλ κλείστηκε, πήγε και με τον Τσαγαλέρη. Μουρατίδης στο Κατεμίδη, αυτός και τον Αμέλ. Για να δούμε. Θα σουτάρει Κατεμίδης. Βαθρακάς παίζει με τον Μπαρμπαγιάννη και πάλι Βαθρακάς. Στα αριστερά η πάσα δεν βγαίνει για τον Αθανασιάδη. Και τώρα οι παίκτες της Richmond στην κατοχή. Κάτε σπαγή για τον Αμέλ, ο οποίος θα περάσει από τα αριστερά, ανεβαίνει, συνεχίζει και μια πάσα για τον Τσακαλέρη, όμως αυτή δεν ήταν και ιδανικότερη, πολύ δυνατή. Λάθος πάσα, Μουρατίδης κρατάει, Μουρατίδης σουτάρει! Καλή επέμβαση εδώ τον Ζέρβα. Ο Βαθρακάς πήγε για τον αρχηγό των Spurs στο πλάγιο. Και για να δούμε εδώ οι μπλε τι μπορούν να κάνουν. Και αρχή θα κρατήσουν άλλο ένα πλάγιο. Βαθρακάς στον Μπαρμπαγιάννη. Και πάλι Βαθρακάς. Παίζει με τον Γεωργιάδη που γύρισε πίσω να βοηθήσει. Σπάει δεξιά. Γεω. Θα παίξει πίσω στον Μπαρμπαγιάννη στην επιλογή της safe. Λαθασμένα τώρα εδώ. Το πλάγιο είναι για την ομάδα της Richmond. Κάτι προς τα πίσω στον Τσάκα. Για να τους ξεχωρίζετε και εσείς με το 9 και με το 2. Κατεπέφτει, δεν θα κερδίσει τίποτα. Γεωργιάδης για τον Αθανασιάδη. Πάει, τρέχει να προλάβει αλλά όχι. Τσάκα. Ανεβαίνει, μια πάση για τον Κατεμίδη και πάλι Τσάκα από εκεί. Θα γυρίσει, Μουρατίδης στα κουνάκι, εκεί που είναι ο Γεωργιάδης. Πετρίδης πάνω στον Αμέλ. Τώρα Πετρίδης κρατάει προς τα πίσω. Βαθρακάς ωραία ανεβαίνει, πάρα πολύ ωραία, όχι πάνω τελευταία στιγμή στον Τσακαλέρη. Και τώρα ο πορτιέρο των Spurs. Γεωργιάδη για τον Βαθρακά. Θα παίξει προς τα πίσω. Πασούλες από την Tottenham. Δύο αγγλικές ομάδες θα έλεγε κανείς. Μια πάσα που καταλαβαίνετε εύκολα μέσα και τον Μπαρμπαγιάννη.
Γεωργιάδης δεν επιστρέφει προς τα πίσω, παίζει στα κοντινά εκεί με τον Βαθρακά, ο οποίος αυτός τώρα ανεβαίνει. Αθανασιάδης. Κλείστηκαν πολύ τώρα οι παίκτες των Spurs, θα πρέπει να βρουν έναν τρόπο να ξεμαρκαριστούν και να φύγουν. Αυτό προσπάθησε ο Αθανασιάδης παίρνοντας πάνω την μπάλα. Είναι προς τα πίσω και το κατεβήκες με φόρα το πλάγιο για τους Spurs. Βαρακάς για τον Γεωργιάδη. Αυτό στον Αθανασιάδη τώρα. Δεν ήταν η καλύτερη επιλογή που μπορούσε να κάνει στο 5 λεπτό πάνω. Ο Αμέλ ανεβαίνει. Να δούμε, το κάνει όσο του το επιτρέπουν, το κάνει και προηγουμένως. Για να δούμε εδώ, Αμέλ ανάμεσα από δύο, Πετρίδης προσπαθεί. Ο Γεωργιάδης τώρα μια πολύ μικρή καθυστέρηση από τον Κάτερ. Αμέλ πίσω στον Τσάκα. Τσακαλέρης. Λέρα αλλαγή παιχνιδιού. Κάτι όμως δεν μπορεί να περάσει. Γιώργος Τσακαλέρης προς τα πίσω. Λαζαρίδης τώρα. Μια ωραία παλιά του Λαζαρίδη για τον Αμέλ που βρέθηκε σε διαφορετική θέση από ό,τι ξεκίνησε. Γιώργος Τσακαλέρης. Με Κατεμίδη λάθος γίνεται, Πετρίδης κρατάει. Θα περάσει, όχι, ήρθε και ο Αθανασιάδης για βοήθεια, δεν μπόρεσε. Την παλιά καταλήγει πίσω στο Λαζαρίδη. Κατεμίδης. Τσακαλέρης και πάλι για τον Κάτε, στον Μουρατίδη. Θα κάνει κίνηση ο Γιώργος Τσάκα εκεί. Μουρατίδης, πάει αριστερά, Κάτε στο σούτ, αυτός θα το κάνει. Είναι μια καλή στιγμή, όμως δεν έχουμε γκολ. Κάτω στο έδαφος ο Πετρίδης δείχνει να πονάει. Γιάννης εκτελεί. Καλό, δυνατό, συρτό. Πήρε και μικρά φαλτσάκια. Τσακαλέρης τώρα. Τον αδελφό του. Και πάλι τα δύο αδέλφια αλλάζουν και μια πάσα μπροστά. Για να δούμε εδώ Κάτε. Για πάσα με το σου θα γίνει. Ο Μπάρμπα για τον Γεωργιάδη που γύρισε πίσω να βοηθήσει. Ο Βαθρακάς λίγο πιο προωθημένος τώρα. Μπάρμπα και πάλι στο έτρετο ημίση στην άμυνα τώρα. Αθανασιάδης στο Βαθρακά, ωραία, δόξε διπλών επίθεση, για να δούμε Αθανασιάδης, λίγο καθυστέρησε παραπάνω και έχουμε πλάγιο. Ραγιάννης, τον Βαθρακά. Πάλι ο Μπάρμπα. Τι πάσα κλέβεται, χάνεται μάλλον η κατοχή και αλλάζει πλευρά και ο Μουρατίδης γκρεμίζεται κάτω, θα σφυρίξει τώρα ο ρεφ. Κερδίζει το φάουλ η Ρίτσμοντ. Έχεις! Κάτε, ο Τσάκα, ο Τσακαλέρης γυρνάει, δεν ακολούθησε ο αδελφός του.
στο 8. Παθρακάς τον Αθανασιάδη, κατάλαβε ο Αμέλ, πετάει σε πλάγιο. 1 λεπτό για το δεκάλεπτο. Μπαρμπαγιάννης στο Γεωργιάδη. Γεωργιάδης σεντράρει. Πήγαινε και ο Αθανασιάδης και ο Πετρίδης από τα αριστερά. Εν τέλει όμως έχουμε ένα πλάγιο. Ο Βαθρακάς θα το εκτελέσει και οι Spurs θα προσπαθήσουν να ανέβουν τώρα με τον Γεωργιάδη να σουτάρει. Καλή στιγμή. Και μένουν ψηλά. Το πρώτο ο Γεωργιάδης. Αν παίζει μπάσκετ εκεί ο Λαζαρίδης παραχωρεί ακόμα ένα κόρνερ. Το έβαλα προς τα πίσω, ο Αθανασιάδης δεν που γύρισε, σουτάρει από εκείνο το σημείο. Λάθος, ο Πετρίδης θα προλάβει για να δούμε. Όχι, ο Λαζαρίδης με το κορμί του κερδίζει. Τσαγαβανεβαίνει, αλλάζει με τον Αμέλ. Δεν ήταν και καλύτερη πάσα αυτήνα. Οπότε τώρα οι Spurs θα προσπαθήσουν να εκδηλώσουν επίθεση. Με τον Πετρίδη να χάνει όμως, του φεύγει μπαλακάτα από τα πόδια και πλάγιο. Ζαρδί σεντράρι, Αμέλ θα βγάλει πάσα εκεί, Μουρατίδης για το κατεμίδι, το σουτ. Καλή στιγμή με τον Ρίτσμον έπειτα από λίγη ώρα. Οι Spurs καλά κρατούν μέχρι στιγμής, θέλουν να βγουν και στην επίθεση, εκδηλώνουν πολλές φορές επιθέσεις σε ένα πολύ ισορροπημένο παιχνίδι. Παίζουν κόντρα στους προηγούμενους πρωταθλητές, με θυμίζω, του Salon Cup 2 στο Legends. Αμέλ εξαιρετικός! Τα έκανε όλα σωστά εδώ ο Αμέλ και καταφέρει να βάλει και την μπάλα στα δίχτυα και να γράψει το 1-0 για τη Richmond. Επιστρέφει εκεί που ανήκει. 1-0. Σκόρερ ο Αμέλ με μια προσωπική πινελιά το συγκεκριμένο γκολ. Τις περιμένουν πίσω και θα πρέπει να βρουν τρόπο για να φύγουν μπροστά τώρα. Ωραία κίνηση από τον Γεωργιάδη και πετάει για τον Πετρίδη. Για να δούμε το 1-1! Άμεση απάντηση εδώ. Ο Γεωργιάδης συνεργάζεται εξαιρετικά με τον Πετρίδη και έχουμε το 1-1. Αυτό είναι ωραίο ποδόσφαιρο, αυτό που βλέπουμε τώρα. Άμεση απάντηση των παικτών των Spurs και τώρα φεύγουν να δούμε, έχουμε και δεύτερο γκολ εδώ. Το σούτα τον Αθανασιάδη. Όχι απλά δεν πτωήθηκαν, τους έδωσε και παραπάνω ψυχολογία για να σκοράρουνε. Εδώ ο Αμέλο σκόρερ που πετάει, τρέχει ο Τσακαλέρης, δεν προλαβαίνει όμως. Είναι ο Χρήστος Τσακαλέρης με το 2. Μπαγιάννης αλλάζει για τον Γεωργιάδη. Πάσα στον Αθανασιάδη επιτυχημένη. Βαθρακάς κοντά του, θέλει να περάσει. Το πλάγιο είναι για την ομάδα των Spurs. Αθανασιάδης με no look pass πίσω στον Μπαρμπαγιάννη. Μπαρμπα δοκίμασε τα πόδια του πάνω στο Μουρατίδη, πλάγιο. Λάθος μπάλια. Τσακαλέρης τώρα για τον Μουρατίδη. Το σούτ, την μπάλα στα δίχτυα 2-1. Δεν κάναμε πολύ ισοφάριση. Ο Μουρατίδης σκοράρει και πάλι μπροστά 2-1. Τσακαλέρης ασιστάρει. Μουρατίδης σκοράρει. Και 2-1 η Richmond του Spurs. Να δούμε, θα έχουμε πάλι απάντηση
στην απάντηση της απάντησης ή όχι? Μουρατίδης που τρέχει παραλίγο εδώ, δεν πρόλαβε να απλώσει το πόδι του. Ο Ζέρβας έβαλε το κορμί του και κατάφερε να αποθήσει την μπάλα από την αιστεία του. Το πλάγιο θα κρατήσει ψηλά μπροστά στα κάρια των Spurs την ομάδα της Richmond. Τσακαλέρης προς τα πίσω. Μίδης για τον Τσακά. Γρατίδης στον Χρήστο Τσακαλέρη τώρα. Για να δούμε εδώ. Τσακαλέρης δοκίμασε και κερδίζει κάτι. Πολύ όμορφο ποδόσφαιρο. Έχουμε συμπληρώσει το πρώτο τέταρτο. Ο Αμέλ υψώνει out. Γιώργο, ένα λεπτό. Μπάρμπα στον Βαθρακά. Βαθρακάς που ανεβαίνει. Πετρίδης κάνει την κίνηση τώρα, δεν και αν τον δει λίγο δύσκολα. Αθανασιάδης πίσω στον Μπάρμπα. Μπαρμπαγιάννης για τον Αθανασιάδη και πάλι θα δοκιμάσει το σούτ από εκεί, μακρινό σημείο. Κάνει σούτ, η μπάλα καταλήγει out. Και πάμε για δύο αλλαγές. Αναμένουν πώς και πώς εκεί στη γραμμή του πλαγιού για να μπουν, να δώσουν νέα χάρη, φρέσκα πόδια, καινούργιες ανάσες και ενδεχομένως και καθαρό μυαλό. Ωραίες εδώ συνεργασίες, Κατεμίδης όμως ψηλά. Θα γίνουν τώρα οι αλλαγές. Σαβίδης μπαίνει μέσα στη θέση του Αθανασιάδη και θα βγει και ο Μπαρμπαγιάννης για να βγει ο Κρυσταλλάκος. Άτος με την πρώτη επαφή με την μπάλα ο Κρυσταλλάκος, τη γυρνάει προς τα πίσω. Ψωμά, Σαβίδης, δύσκολα. Τσάκα στον Αμέλ, παράλληλα να γίνει λάθος, εδώ τρέχει ο Σαβίδης. Κλέβει ο Κρυσταλλάκος, για να δούμε. Κρυσταλλάκος στη γραμμή επάνω, προλαβαίνει, κερδίζει πλάγιο. Παγορεύεται αυτό που κάνει ο Αμέλ. Ενδεχομένως να μην το έξω στο παλικάρι. Γεωργιάδης για να δούμε. Κάνει το σουτ. Μπλοκάρει ο Λαζαρίδης. Παίζει με το Μουρατίδη. Θα βγάλει και ασίστ το φυλάκας εδώ. Μουρατίδης. Πλάγιο έχουμε. Το 17. Σταλάκος. Κερδίζει και πάλι άλλο ένα πλάγιο. Λίγο στα πίσω. Βαθρακά σουτάρει. Τσακά στον Αμέλ. Πάλι ο Τσακά. Αλλάζουν οι δύο αμυντικοί της Richmond. Τώρα θα γυρίσει να παίξει και με τον τερματοφυλακά του, τον Λαζαρίδη. Αμέλ δεν προλαβαίνει να περάσει τον Κρυσταλλάκο. Βάζει εμπόδιο και το πλάγιο είναι και πάλι για την Richmond. Δεν αλλάζει η κατοχή, απλά καθυστερεί μια οργάνωση επίθεσης. Δύο νεαρά τριχαντήρια, Κρυσταλλάκος και Σαβίδης. Ωραίο κλέψιμο από τον Γεωργιάδη, όμως με φάουλ τελικά. Κάτω στα έδαφος ο Μουρατίδης. Δεξιά, Ιωστέ, ας το τέρμα, δεξιά.
Κάτε σιρτά. Τσάκα και πάλι για τον Κάτε. Αυτό στο Μουρατίδη. Κλείστηκε εκεί. Ο Γεωργιάδη του βάζει τα δύσκολα και ο Πετρίδης. Βγαίνει πάσα, Καντεμίδης, για να δούμε. Όχι, απομακρύνουν οι μπλε. Πίσω Καντεμίδη, ο Τσαγαλέρης. Το shoot, out. Να πάσα για τον Σταλάκο. Καταλήγει στον πορτιέρο του Λαζαρίδη. Αμέλ πήγαινε για τον Καντεμίδη, εν τέλει κερδίζουν κόρνερ από τον Γεωργιάδη. Κάτε για τον Μουρατίδη, Καντεμίδης προς τα πίσω. Ο Αμέλ με δύο εκεί κοντά του να του κλέβουνε και φεύγει. Για να δούμε, όχι. Προσπαθεί ο Σαββίδης. Γεια σου ρε Ανατολή, ήρωα. Ο μαραθώνιος Αδόνικα καλά κρατήγε εδώ. Ξεκινήσαν στο άλλο, 45 λεπτά καθυστέρηση. Τι να κάνουμε, συμβαίνουν και αυτά. Για να δούμε εδώ, Σαββίδης γυρίζει. Λαζαρίδης μπλοκάρει. Ανεβαίνει πολύ ο Λαζαρίδης, δεν έχει πληγωθεί καθόλου η ομάδα του μέχρι στιγμής. Από τα ανεβάσματα του Λαζαρίδη εννοώ, γιατί γενικότερα έχει σκοράρει, είμαστε στο 2-1. Τσακαλέρης πίσω στον Αμέλ. Λαζαρίδης στον Γιώργο Τσακαλέρη. Κεντρικά πήγαινε η πάσα, γίνεται το λάθος, το διορθώνει ο Μουρατίδης που κλέβει, ο Αμέλ κρατάει, πιέζει ο Σαββίδης, γυρίζει πίσω στο Λαζαρίδη, κοντά το Τσακαλέρης. Επιλέγει να ξανανεύει. Παίζει με τον Χρήστο τώρα τον Τσακαλέρη. Ο Πατράκας του έκλεψε, όμως μοιράζει στον λάθος αδελφό. Καντεμίδης. 22. Έχουμε αλλαγή. Πετρίδης θα βγει. Ναι, Και ο Παναγιώτης με το 20 στη φανέλα θα ολοκληρώσει την τελευταία αλλαγή μέσα εισαγωγικά πάντα. Όλοι οι παίκτες πλέον θα πάρουν αγωνιστικά λεπτά. Ο Κρυσταλάκος δεν ξεκίνησε ούτε ο Σαββίδης, μπήκανε. Προηγουμένως τώρα μπαίνει και ο Παναγιωτίδης. 3 αλλαγές. Η ομάδα των Spurs πρέπει να τις αξιολογήσουν. Σε αξιοποιήσουν. Να σκάλα. Μετά από 3 μάτς να τις αξιοποιήσουν σωστά. Από την άλλη εξάδα οι παίκτες της Richmond θα πρέπει να αντέξουν στο τέλος. Το 2-1 πολύ εύθραυστα. Τσαγαλέρης για τον Μουρατίδη. Αυτή την κλασική κίνηση να μην κοιτάει εστία και να θέλει να φύγει με την πλάτη μετά. Ο Γιώργος τώρα εδώ. Λάθος. Κρυσταλάκος. Κλείστηκε. Στον Παναγιωτίδη. Στο κεντρικά θα παίξει. Γεωργιάδης περνάει, σουτάρει πάνω στον Αμέλ. Καντεμίδης με την προβολή, φλάγιο υπέρ της Richmond. Ζαγαλέρης. Φίλε, είναι τρομερά ολόιδη. Ναι. Είναι τρομερά ολόιδη. Εγώ 2 χρόνια τα ξέρω τα παιδιά, δηλαδή πάλι πολλές φορές. Έτσι για τρόλα φορσού για το ίδιο νούμερο. Έτσι ασπάζουμε, ξέρω εγώ. Εντάξει. Ανεβαίνουν τώρα οι Spurs. Ο Γεωργιάδη να προσπαθεί να τα βάλει με τα θηρία. Χάνει. Τσακά. Μουρατίδη. Επέλεξε με τη μία να παίξει, δεν του βγήκε. Χάνει ο Παναγιωτίδης. Καντεμίδης στον Χρήστο Τσακαλέρη. Πίσω στον Αμέλ. Σοφή η συμβουλή του Καντεμίδη. Θα χρειαστούν οι ανάσες. Αλλά 7 περίπου λεπτά για τη λήξη του πρώτου μέρους. Παναγιωτίδης θα παίξει προς τα πίσω. Ο Βαθρακάς μετά το σκριν του Παναγιωτίδη στα αριστερά. Η πάσα, Σαββίδης σουτάρει! Κάπου βρήκε μπάλα και θα ανεβάσει τώρα αυτό το σουτ του Σαββίδη την ομάδα του ψηλά. Κρυσταλάκος θα πάει να εκτελέσει. Σιρτά στο πρώτο δοκάρι. Όχι Σιρτά, χαμηλά μάλλον. Αμέλ, εκπληκτική κίνηση, συνεχίζει μόνος του. Και στον Ασβέστη βγάζει το Μουρατίδη.
κάνει για την κίνηση. Γκολ! Τρομερό το τέρμα του Αμέλ. Δεύτερο προσωπικό γκολ. Η ασίστα από τον Μουρατίδη και 3-1. Όλα τα λεφτά είναι η κούρσα. Πολύ όμορφο το τέρμα από τον Αμέλ εδώ. Το 4 αμυντικός και παρόλα αυτά βρίσκει τα 2 γκολ που δίνουν πλέον και ένα μαξιλάρι ασφαλείας, αυτό που λέω εγώ, στην ομάδα της Ρίτσμοντ πλέον. Σαββίδης προς τα πίσω, παραλίγο να φύγει ο Μουρατίδης, το ίδιο θέλει να κάνει ο Κατεμίδης πετώντας την μπάλα προς αυτό, θα τσιμπήσει εδώ τώρα ο Μουρατίδης. Ο Ζέρβας προσπαθεί να καθυστερήσει, έχουν και την κατοχή τώρα. Μπερδεύτηκαν εδώ. Δεν κάτι που βλέπει συχνά γενικά. Και ο ρέφερης κάλωσες, λέει τι παίχτηκε εδώ. Έμεσο λοιπόν. Ενώ πριν έχει ξεχαστεί και το ποδόσφαιρο. Πάλι καλά είμαστε εμείς εδώ να το θυμίζουμε. Υπάρχει. Για να δούμε πώς θα το αξιοποιήσουν αυτό τώρα. Κάτε και Μούρα. Κατεμίδης Μουρατίδης. Κατεμίδης εκτελεί πάνω στον Ζέρβα. Θα γίνει επανάληψη. Δεν σφύριξε ωραία. Έχουν άλλη μια ευκαιρία για γκολ εδώ. Το τέταρτο τους. Είμαστε στο 3-1. Τα 2 γκολ του Αμέλ και το 1 του Μουρατίδη. Πάλι εκτέλεση και πάλι ο Ζέρβας και δεύτερη επέμβαση. Κάτε για τον Αμέλ, ψώνει, λάθος, θέλει να φύγει ο Παναγιωτίδης, μπαίνει ο Τσαγαλέρης ήτανε. Το όνομα που έψαχνα και τώρα ο Κατεμίδης θα δώσει συνέχεια, με τον Μούρα παίζει. Λάθος, εύκολο λάθος εδώ. 26. Άλλα 4 λεπτά θέλουμε για την λήξη του πρώτου μέρους. Ο Αμέλ θα παίξει πίσω με τον Λαζαρίδη. Τσαγαλέρης. Για να δούμε ο Μουρατίδης εδώ, λάθος το λάθος και τώρα ο Ζέρβας διώχνει. Λοιπόν, αυτό που πήγε να γίνει τώρα, την Κυριακή, ο τερματοφύλακας πάει να κάνει έτσι διώξιμο, πάει στην πλάτη του αμυντικού. Και μπαίνει γκολ. Όχι μπαίνει γκολ, κρέμασμα θεότρελο. Από τα πιο έτσι καλτ γκολ που έχω δει. Αλήθεια. Ναι. Β' τοπικό. Άστο ρε, λέω τώρα τρέλα. Για να δούμε, το Κρυσταλλάκος δεν μπορεί να περάσει τον Κατεμίδη. Ο Αμέλ στον Τζακαλέρη που διώχνει όπως εκείνο ο Παναγιωτίδης. Καλό κατέβασμα και φεύγει. Ωραία πάσα Γεωργιάδη, σουτάρει η μπάλα στα δίχτυα. Ήταν κρίμα, πάρα πολύ καλά. Ήταν κρίμα να μην πει αυτό το γκολ. Όλα τα λεφτά στον Παναγιωτίδη. Πες το. Όλα τα λεφτά η πάσα. Βγάζει την assist. Τα σπιρούνια κυνηγάνε το παιχνίδι. Ακούει και τα μπράβο από τον πάγκο. Πετρίζ ο πρώτος σκόρερ που έκανε το 1-1, το 3-2 μείωση από τον Γεωργιάδη. Ένα ωραίο γκολ, όλα τα λεφτά η κίνηση του Παναγιωτίδη, ο οποίος τώρα έχει και την κατοχή της μπάλας. Να δούμε τι θα κάνει. Σπάει αριστερά, πιέζουν τώρα, ανεβάζουν πολύ την επιθετική τους γραμμή για να πιέσουν και κλέβουν και αμέσω σουτάρει παραλίγο. Το είδε ψηλά. Αετήσιο μάτι, ο ρέφερη το είδε. Πάμε λίγο έτοιμο την πάσα. Παραλίγο για τον Χρήστο Τσακαλέρη, ο οποίος
Να δούμε, όχι. Πέτρο. Τελευταία με τον Σαββίδη. Κρυσταλάκος, για εκείνον πήγαινε η μπάλα. Βρήκε πάνω τον Τσακαλέρη. Καρακάς όπως τώρα. Ένα λεπτό. Είχε καθυστέρηση καθόλου. Πέτρο, στο πόσο είναι λεπτό? Ο μάτς κύλησε ομαλά, καθυστερήσεις δεν θα έχουμε. Τσακαλέρης γυρίζει, απομάκρυνση από τον Γεωργιάδη, άλλη μία από τον αδελφό του, τον Γιώργο. Και ο Αμέλτρο προς τα πίσω, ο Λαζαρίδης. Γεμίσμα εκεί που ωραία τώρα βγάζει μπροστά από τον Βαθρακά στο Γεωργιάδη. Αυτά είναι ακόμα εκεί. Γεωργιάδης, Παναγιωτίδης σουτάρει! Κόρνερ. Τελευταία φάση λογικά του πρώτου ημιχρόνου. Συμπληρώνουμε και το 30. Πάλι χαμηλά συρτά κάτω. Μικρή διακοπή και επιστρέφουμε σε πολύ λίγο. Δεν έχουμε, όχι. Τώρα περίμενα να σας φέρω. Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι για το δεύτερο ημίχρονο. Οι δύο ομάδες θα ξαναεισέλθουν από τον αγωνιστικό χώρο για τα τυπικά. 3-2 έκαναν το 1-0 η Richmond, ισοφάρισε ο Πετρίδης, 2-1, 3-1 και λίγο πριν την εκπνοή του μάτς γίνεται το 3-2 που κρατάει ζωντανά τα σπυρούνια και του δίνει την ελπίδα όχι μόνο να ισοφαρίσουν αλλά να πάρουν και το μάτς. Όλα αυτά βέβαια θα τα δούμε στο δεύτερο μέρος εδώ της αναμέτρησης.
Εντάξει, δεν το πιάσαμε πριν, ρε. Αγαθοκλής, πάρε νεράκια. Άγγελε. Πάμε να δούμε τι θα δούμε. Πιούμε και λίγο νερό. Ξεκίνησε το δεύτερο μέρος. Ίδια ομάδα για την Richmond. Ίδια από ό,τι βλέπω, δεν πρέπει να έχουν κάνει αλλαγές και οι παίκτες των Spurs. Ζέρβας, Παναγιωτίδης, Βαθρακάς, Γεωργιάδης, Κρυσταλάκος και Σαβίδης. Απ' την άλλη, Λαζαρίδης, Αμέλ, οι δύο Τσακαλέριδες, Κατεμίδης, Μουρατίδης για την ομάδα που μέχρι στιγμής έχει το προβάδισμα 3-2. Αμέλ στο Κατεμίδη, αλλαγή παιχνιδιού για τον Τσακαλέρη, δηλαδή αδέρφια συνεργάζονται τώρα εδώ. Ο Χριστός προσπαθεί και πάλι, Παναγιωτίδης με δύο screen, δύο block μάλλον. Έτσι, ποδόσφαιρο με μπασκετικούς όρους. Μούρα προς τα πίσω, Τσαγαλέρης, η μπάλα δεν περνάει, Βαθρακάς βρήκε τον Σαβίδη και η μπάλα out. Όπα, ο Αμέλ εδώ στο έδαφος. Θα σκοθεί γρήγορα, εντάξει. Τσάκα για τον Μουρατίδη, κίνηση δεν ακολουθεί κανείς. Βαθρακάς προς τα πίσω. Τώρα πάει ωραία, δεν ξέρω αν θα χρειαστεί να επέμβει το φορείο, το φαρμακείο. Κίτρινη κάρτα στον Σαβίδη. Δίνεται συνέχεια στο μάτς. Εδώ ο Γεωργιάδης για το Σαβίδη και πάλι γύρισμα, όχι, μεγάλη στιγμή εδώ για το 3-3, δεν θα έρθει. Και για να δούμε, όχι, δεν υπάρχει ούτε αντεπίθεση όμως, και πάλι Σαβίδης, το γύρισμα από την εξωτερική πλευρά των δικτύων. Τώρα, Παναγιώτης έκοψε αρχικά και φεύγει τώρα, τρέχει Γεωργιάδης, ωραίο Μουρατίδης, Βαθρακά στο Γέο, το σκεπάλι για τον Βαθρακά, θα σουτάρει από εκεί, όχι, πολύ άστο. Τι βρήκε στο πρόσωπο. Τώρα διακοπές του ρυθμού του παιχνιδιού στο συμπλήρωση του πρώτου πενταλέπτου για το δεύτερο ημίχρονο. Πατρακιάς, διατέρνα η πάσα του Γεωργιάδη, μπαίνει ο Ζακαλέρης, πλάγιο.
Λαζαρίδης. Εδώ το λάθος παραλίγο. Εντάξει, αυτά τα λάθη το είπα και πριν ότι μπορεί να στοιχήσουν και εδώ όντως στοιχίζουν. Ήταν σε σημείο γκολ, μπήκε ο Αμέλ με το χέρι για να εμποδίσει. Ρε ο Βασίλη το κάνει ρε παιδιά. Τέλεση του Βαθρακά. Ρε Βασίλη κάτω εσύ βρε μαλάκα. Τώρα. Μπράβο, ωραίο παιδιά. Πίσω λίγο. Μπουρατήρης προσπαθεί, μπλοκάρει ο Ζέρβας, παίζει και με τον Βαθρακά. Γέο, δεν θα γίνει λάθος, όχι εδώ και φεύγει τώρα ο Γεωργιάδης. Συνεχίζει ο Γεωργιάδης, πάντα ο Γεωργιάδης δεν μπορεί να τους περάσει όλους. Αμέλ αφήνει για τον Λαζαρίδη. Δεν νομίζω να ξανακάνει κάτι τέτοιο ο Λαζαρίδης μετά από αυτό. Παραλίγο να πληγωθεί πολύ κοντά, άγγιξε στο 3-3. Τσαγαλέρης με το συνήθως στο κατέβασμα του φύγει η μπάλα. Μάλλον αυτός έφυγε την μπάλα. Πάμε λίγο πιο Να κρατήσει ο πλάγιο. Ανέβα. Τσακά. Για τον Κατεμίδη, θα κινήσει ο Αμέλ, κλέψιμο όχι για πολύ όμως. Ο Κατεμίδης παίζει με τον Αμέλ, Αμέλ από τα αριστερά, γύρισμα για τον Κατεμίδης πολύ κοντά στον κολόχι. Θα έχουν και συνέχεια. Όχι, δεν θα έχουν συνέχεια, Σαββίδη σε πλάγιο. Άλλο το ένας. Στα δεξιά, για να δούμε το γκολ! Πολύ ωραία εδώ, ο Χρήστος Τσακαλέρης ασιστάρει, Μουρατίδης σκοράρει και έχουμε το τέταρτο τέρμα για τη Ρίτσμοντ, το έκτο στο μάτς, 4-2. Και πάλι το μαξιλαράκι ασφαλείας για την ομάδα της Ρίτσμοντ. Με το δεύτερο προσωπικό γκολ του Μουρατίδη. Χρήστος Τσακαλέρης ασιστάρει και αυτός, μία σε αυτός, μία αδελφός του. Ζέρβας διώχνει σε πλάγιο. Πάμε. Φάουλ. Το σούτ από μακριά τον Παναγιωτίδη σε ένα πλάγιο. Κόψιμο από το Τσαγαλέρη. Σπέρις με τον Παναγιωτίδη στον Κρυσταλάκο. Σταλάκος θέλει να περάσει κι άλλον, δεν τα καταφέρνει. Ο Αμέλ βγάζει την ομάδα του μπροστά, όχι. Και ο Αμέλ μένει όρθιος. Μπάλα προς τα πίσω. Ο Αμέλ, για να δούμε, όχι. Παναγιωτίδης δεν ακολουθεί κανείς. Ατενίδης, Μουρατίδης, την μπαλά. Όχι ρε, όχι ρε, κόψιμο είναι.
Κόψιμο κάνε εσύ. Για δεν είναι πάσα αυτό. Κόψιμο. Κόψιμο κάνε. Ξανά το ίδιο. Ξανά το ίδιο πράγμα. Εμείς από την άλλη πλευρά, στο δεύτερο ημίχρονο, περιμένει το σφύριγμα πρώτα και μετά οι ίδιοι παίκτες πάνω την μπάλα. Κατεμίδης Μουρατίδης, εκτέλεση, μπάλα στα δίχτυα. Κατεμίδης σκοράρει 5-2. Πανσιάδης πάλι μέσα. Γέο. Ο Παθαρκά πήγε, μπήκε ο Μουρατίδης, βγάζει ο Τσαγαλέρης και Κατεμίδης. Για αυτόν Κατεμίδη θα προλάβει, όμως όχι. Όλα αυτά να έχουμε άλλα 20 λεπτά. 19. Κάτω. Παίζει με τον Αθανασιάδη. Πλάγιο. Θα γίνει το σουτ, απομάκρυσε το Λαζάρι. Ακόμα μία πιο μακριά από τον Αμέλη. Αλέξ, δώσ' τα όλα, σε λίγο βγαίνεις, δώσ' τα όλα. Σιάδης φεύγει το κοντρόλ, κυνηγάει την μπάλα, είναι πλάγιο. Αφραχάσου, ωραίο το σου. Με τα χέρια Λαζαρίδης θα βγάλει το Κατεμίδη σε καλή θέση για γκολ, θα το βάλει αυτός. Πολύ ωραίο το τέρμα, άλλο ένα για την ομάδα της Ρίτσμοντ, είναι το 6-2. 2 ο Κάτε. Κατρία λεπτά παιχνιδιού ακόμα. Όλο και πιο μακριά οι Spurs από την νίκη. Οι Ρίτσμαν παίζουν το παιχνίδι τους όπως το παίζουν από την αρχή, από το πρώτο λεπτό. Νομίζω οι Spurs σαν να πέσανε, σαν να ανοίξαν λίγο το ρυθμό τους. Στο δεύτερο μέρος δεν είναι τόσο παραγωγική κιόλας. Σε αντίθεση με τη Ρίτσμον που σκόραρε 3 φορές. Πάμε λίγο, σπάμε, άιντε. Κάτε μία! Κύριε μαλάκα! Εσύ θα πας! Εσύ θα πας! Ρε φαλαγή! Έχουμε και αλλαγή. Φωνάζω 10 ώρες! Διπλή. Κατέληγες και Μπαρμπαγιάννης μέσα. Θανασιάδης προς τα πίσω, Παθρακάς σεντράρει, Καπιτάνο κατεβάζει. Γιατί έχει άτομα! Αγάπη, πόσο είστε? Γέο. Άλλα 15 λεπτά. Μουρατίδης
Χάτρικ. Το βρίσκει 7-2. Ωραία τσίπη την μπάλα, έφυγε και σκοράρει τρίτο προσωπικό τέρμα, έχει και μια ασίστ. Πολύ ωραίο το τέρμα. Ένα σούτ από μακριά, Λαζαρίδης βάζει το χέρι του και οι Spurs κερδίζουν κόρνερ. Ο Κάπτον θα τα εκτελέσει. Μπάλα περνάει από όλους, δεν αγγίζει κανέναν. Ο Βραδής φεύγει για τέταρτο, όχι άνοιξε πάρα πολύ το κοντρόλ, Ωραία πάσα το Κατεμίδη που τον έβαλε μόνο του. Αμέλ κυνηγάει, επιστρέφει προς τα πίσω, Τσακαλέρης αφήνει για τον Λαζαρίδη. Τώρα Χρήστος Τσακαλέρης. Στον Αμέλ. Τσακαλέρης προς τα πίσω. Κατεμίδης τη βρήκε. Δεν μπορούσε να κάνει κάτι παραπάνω παρόλα αυτά. Μπάρμπα στον Γεωργιάδη. Αθανασιάδης. Θα τη γυρίσει το Παθρακά, όχι. Θέλει να την πετάξει με, το τσίπι με το ποδίο, με το μπροστά μάλλον. Με το μητάκι στον Γεωργιάδη. Πιο δυνατά από ό,τι ήθελε ή από ό,τι ήλπιζε. Τσακαλέρης στον Αμέλ. Και πάλι Τσακαλέρης. Κάνει κίνηση ο Κατεμίδης, αυτόν πάει μπάλα, πολύ ωραία και ο Μουρατλής ακολουθεί. Βέρβας αφήνει. Πρώτη φορά το είδαμε αυτό, δεν νομίζω να ξαναδούμε σε μάτς να συμβαίνει. Δύο έμεσα από μία ομάδα. Ένα σούτ Αθανασιάδη out. Κεντρικά, Κατεμίδης προς τα πίσω, Τσακαλέρης για τον αδελφό του. Να δούμε εδώ ο Χρήστος, όχι. Δεν συνεχίζει, το αφήνει. Κας για τον Αθανασιάδη, ευτυχώς βρέθηκε εκεί. Το γύρισμα δεν ήταν ιδανικό, χτύψε και πάνω στον Αμέλ. Τσάκα για τον Μούρα. Βάλανε εντός, δεν έχει βγει ακόμα. Γεωργιάδης, καλές προϋποθέσεις τώρα το Πετρής, πολύ ψηλά όμως. Ξεχάσα και τον Αθανασιάδη που βρισκόταν στα δεξιά. 7-2. Και όπως όλα δείχνουν θα έχουμε τρίτο μάτς. Πώς είναι το πλάνο, μπορείς να μπεις να τσέκα. Οι κοδεσπότες θα πάρουν την νίκη. Τρέχει. Α, όχι. Τρέχει. Πότε πάμε στο live, στο ποιο λεπτό είναι, στο ποιο λεπτό είναι, εδώ. Για να δούμε τον Πετρίδης, μεγάλη στιγμή χωρίς γκολ. Σου πετάνε σε προσές. Για να δούμε τον Πετρίδης πάλι, σουτάρει δεν γίνεται, άλλο ένα σουτ. Τσαγαλέρης και το Μουρατίδη και πάλι ο Τσαγαλέρης, το Κατεμίδη. Κάτω στο Τσαγαλέρη, ανεβαίνει καμίλ, όλοι πέρα από τον Τσάκα. Αγγλικά. Σάλ TV. Τι έκανε άλλος εκεί πέρα, το έκαψε το αμάξι. Πώς το... Τρίδης κάνει κίνηση ο Γεωργιάδης. Ακουγόμαστε και εμείς που κάνουμε τον Νίκο αυτό από το αμάξι που είδαμε τώρα.
Πίσω είναι μικρό, μάλλον έχουμε. Αμέλ, ωραία κίνηση. Τσαγαλέρης θα περάσει, Μουρατίδης αφήνει. Καντεμίδης, όχι, ακόμα κρατάει την μπάλα, δεν την έχει σε κανέναν. Ωραία πάσα για τον Αμέλ τώρα που σουτάρει. Ο Ζέρβας μπλοκάρει. Το 7-2 παραμένει. Το Λίγκα είναι λατράπου, πες τους. Λίγκα είναι. Εντάξει. Κάτε, ο Μουρατίδη, της Ρίτσμον, αλλά δεν ρίχνουν το ρυθμό τους και ο Καντεμίδης, ναι, είναι ο παίκτης που σκοράρει και αυτός. Πιάστε τον Τσαγαλέρη, τον Χρήστο. Χάτρικ από ασίστα τον Τσαγαλέρη και χάτρικ από γκολ στον Καντεμίδη. 8-2. Το αμάξι. Άστο, έπαθε ζημιά. Εντάξει, τώρα είναι λίγο δύσκολο για το μέρος. Βαθρακά για τον Πετρίδη που κυνηγάει out. 8 λεπτά ακόμα για την ολοκλήρωση του παιχνιδιού. Οι Richmond, όπως φαίνεται, θα ξεκινήσουν με το δεξί. Το Legends, κάτοχοι του τροπαίου. Στο παλέψανε στο πρώτο ημίχρονο οι Spurs, από εκεί και πέρα ξέφυγανε πολύ οι παίκτες της Richmond. Αφήσανε να ξεφύγουν και οι Spurs, η αλήθεια είναι. Τους έδωσαν αυτό το δικαίωμα. Στον πόντο ήταν στο πρώτο μέρος, το 3-2. Μπάρμπα στον Γεωργιάδη. Αυτό για τον Βαθρακά, πάνω στον Αμέλ. Δεν θα βγει μπάλα πλάγιο, την κρατάει ακόμα εκεί, πάνω στη γραμμή. Τσάκα για τον αδελφό του. Με τη μία, το γύρισμα, το σουτ. Μαγική ενέργεια παρόλα αυτά, ομαδική. Σε αυτές οι απότεμες πάσες κατευθείαν μπαπ είναι χαρακτηριστικό της Richmond. Η 30 μπροστά είναι πάντα, βρίσκονται με κλειστά μάτια. Γεμίζω πολύ ωραίο φατσαριστό τον Αθανασιάδη στον Γεωργιάδη. Τους λίγο κλείστηκε τον Αμέλ, να τον περάσει μάλλον. Κάτε. Περιμένει ο Μουρατίδης, σπάει στο Τσαγαλέρ και πάλι Μούρα. 3 με 2 ακόμα, δεν έχει γυρίσει κανένας παίκτης των Spurs, περιμένουν. Το γκολ δεν. Τώρα είναι και η κούραση που κάνει την εμφάνισή της, εντάξει, είναι λογικό, και το 8-2 που τους βαραίνει. Πλάγιο. Τεμίδης. Τσιπάρι για τον Τσάκα. Goal highlight πήγε να μας δώσει εδώ ο Τσακαλέρης. Λίγο ακόμα. Λίγο υπομονή ακόμα για τους Spurs να τελειώσει η σημερινή βραδιά. Και πάλι φεύγουν μπροστά μόνοι τους της Richmond, μόνοι τους σε υπεραριθμία και την ακρίβεια, κερδίζουν κόρνερ με τον Μουρατίδη. Τσαγαλέρης εδώ του Ναφ και την πρόλαβε αμέσως σουτάρει out. Ο Αθρακάς ανεβαίνει, μια πάσα για τον Πετρίδη πάντως. Ίσως Τσακαλέρης, σπάει δεξιά, Μουρατίδης για τον Τσάκα. Αυτός στο Καντεμίδη. Παίζουν τώρα οι 30 εκεί μπροστά.
κοντά στο αυτό γκολ δεν θα έχουμε από τον Μπαρμπαγιάννη. Καθρακάς κρατάει, θα σουτάρει πάνω στον Αμέλ και αυτός κυρίαρχος εκεί στην άμυνα. Εντάξει, μια εξάδα μάλαμα από την Ρίτσμοντ. Τα παιδιά από τους free kicks τώρα φεύγουν από τους free kicks. Είναι πέναλτι. Εντάξει, τώρα δεν το ήθελε, οκ, εντάξει, τώρα πήγε να κάνει τα κουνάκια και ο Κατεμίδης. Βγήκε μπροστά ο Ζέρβας. Ο Κατεμίδης ξέρεις, μας έχει over μισό κλείσιμο καναλιού μας έχει ο Κατεμίδης. Πέρσι εκεί σε μια φάση με το... Πήγε να αρμέσει τον διαιτητή. Α, γι' αυτό! Μουρατίδης απέναντι στο 9. Μέσα. Παρά λίγο. Επιστροφή με το δεξί. Μουρατίδης στα 4 τέρματα. Ωραίο τελείωμα. Εντάξει, είναι ένα σύγκεντρο ομάδα των Spurs αυτό. Ωραίο τέρμα. 9-3. Έχετε πολλούς πίσω, Γκρέγκ, όχι όλοι μπροστά. Άλλα 3 λεπτά για την λήξη. Κατεμίδης εδώ καθυστέρησε, δεν την πήγε καλά. Τσακαλέρι στο σουτ. Θα δοκιμάσει τον αδελφό, όχι από εκεί σίγουρα όχι. Το κάνε. Θανασιάδης ωραίο κατέβασμα, πάρα πολύ ωραίο. Παίζει για τον Γείο. Καθώς και πάλι στον Θανασιάδη όμως έχουμε πλάγιο. Ρίτσμοντ, Μπάρτσα και Free Kicks. Οι τρεις ομάδες που νίκησαν σήμερα στο Σαλόνικα. Κάτι μου λέει και εκεί προς το τέλος αυτές οι τρεις θα... Με αυτά που βλέπουμε σήμερα, με αυτά που βλέπουμε τώρα τουλάχιστον. Και Alter Ego δεν είναι... Α, και Alter Ego, ναι, και Alter Ego. Και Alter Ego είναι πολύ δυνατή ομάδα. Πολύ καλή, ειδικά στην επίθεση. Πολύ καλή. Γενικά είναι σωματείο, δεν είναι αστεία. Ναι, έχεις δίκιο. Τους παρέλειψε. Τελευταίες στιγμές στο μάτς. Σίγουρα μπορούμε να δούμε και άλλα γκολ και από τις δύο ομάδες. Μια κεφαλιά από μάκρυνση τώρα τον Χρήστο Τσακαλέρη. Γεωργιάδης κατεβάζει. Δεν βρίσκει στήριγμα εκεί. Μουρατίδης. Out. Εγώ νόμιζα θα τα κρεμάσει. Ναι, αλλά δεν το έκανε. Δεν έχουμε κορώνα, ο Θανασιάδης σουτάρει, επιμένει αλλά μπλοκάρει ο Λαζαρίδης. Τι φωνές ακούγονται από δίπλα. Δεν θέλω να ξέρω γιατί γίνεται, έχει πάει πολύ αργά για να ασχοληθώ. Εδώ έχουμε και ένα κόρνερ, σε αυτά τα τελευταία λεπτά. Άλλο ένα λεπτό για τη συμπλήρωση των 60. Και νομίζω για τη συμπλήρωση του μάτς, εντάξει. Μιχάλη. Μαραθώνιο και σήμερα, αγαθοκλή. Από τις 8. Από τις 8 η ώρα μέχρι τις 12. Γυρίσμα με τα πόδια που μάγισαν το Σέρβα.
σε πλάγιο. Λογικά τελευταία φάση θα αφήσει εδώ τώρα ο ρέφερι. Αμέλ κρατάει ακόμα ο Αμέλ. Τώρα γίνεται προς τα πίσω. Νάτος ο Αμέλ, έβαλε και αυτός 2 γκολ. Τελευταίο σφύριγμα από τον Ρεφ, μεγάλη νίκη για τη Ρίτσμοντ στην επιστροφή του στο 6x6 και με αυτό εμείς θα κλείσουμε εδώ. Έχουμε βέβαια πολύ δρόμο μπροστά μας, οπότε αυτά από εμάς, καλή συνέχεια, καλό βράδυ.